κόκκινοι εναντίον πράσινων ή πράσινοι εναντίον κόκκινων, αν προτιμάτε. Γκόρντον, Μπουρούσης, Κέσελ, Μαυροκεφαλής, Θεόντοσιτς για τον Ολυμπιακό. Σάτο, Τσατσαρής, Διαμαντής, Βουγιούχας, Καλάθης για τον Παναθηναϊκό. Η μπάλα στον αέρα, η μπασκετική παράσταση αρχίζει. Ας ελπίσουμε ότι θα δούμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ένα μεγάλο ντέρμπι. Διαμαντίδης παίρνει σκριν από τον Βουγιούκα, θα του επιστρέψει την μπάλα. Αυτός με ταμπλό σκοράρει, πρώτο καλάθι στον αγώνα για τον Παναθηναϊκό. Αυτός που έκανε το φάουλ πάνω στον Περπέρογλου, ενώ νωρίτερα ήταν τελευταίος αμυντικός αυτός που έκανε το φάουλ πάνω στον Θεόντοσιτς, γι' αυτό και δόθηκε το αδιαθλητικό. Ωραία πάσα του Θεόντοσιτς για τον Μπουρούση, που είναι στην πίσω γραμμή της άμυνας του Παναθηναϊκού. Διαμαντίδη που κρατάει εδώ την κατοχή και τροφοδοτεί τον Μπατίστ. Φώτσης πήρε την ασίστ του Μπατίστ και καρφώνει εντυπωσιακά. Ήταν 3 και 11 πριν από το δεκάλεπτο με τον Γκόρντον. Χαλπερίν σε ένα κρίσιμο σημείο την ώρα που προσπέρει σε σου 3 πόντων για την ισοφάριση. Πράγματι 31 όλα. Μόλις εκτελεστούν οι βολές, εάν έχουμε το replay θα δούμε τη φάση. Η μπάλα να πηδά και φεύγει έξω. Μία στις 3 βολές, 34-32. Ο Καλάθης αξιοποίησε μόλις τη μία από τις 3 βολές. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώνει Ολυμπιακό. Στο παρκέ ο Γκόρντον, ο Θεόντοσιτς, ο Κέσελ, ο Μπουρούσης και ο Μαυροκεφαλίδης. Ο Κώστας Κουλάς έχει ζητήσει το λόγο. Εκτός από τον Μίλαν Ντόμιτς, ενώ ο Θεόντοσιτς τώρα ευστοχεί στο τρίποντο. Που είχαμε αντιληφθεί, παρότι δεν σε είχαμε ακούσει εμείς τουλάχιστον εδώ καλά την πρώτη φορά. Γκόρντον για 3. 42-36 με τα τρίποντα του Θεόντοσιτς και του Γκόρντον. Ο Ολυμπιακός χτίζει μια μικρή διαφορά και κλέβει την μπάλα μετά τη λάθος επαναφορά του Παναθηναϊκού. Εδώ είναι ένα καλό διάστημα του Ολυμπιακού. Νέο τρίποντο του Γκόρντον, νέο εύστοχο σουτ. Συνεχόμενα τρίποντα από τον Ολυμπιακό δημιουργούν. Επίθεση 14 δευτερολέπτων. Σε άμυνα ζώνης και πάλι ο Παναθηναϊκός. Θεόντοσιτς. Ανεβαίνει ο Μπουρούσης που δίνει το screen. Θεόντοσιτς με σπάσιμο της μέσης πετάει την μπάλα και σκοράρει. Έχει βάλει ένα δύσκολο καλάθι μετά. Φώτσης από το πλάι χωρίς άμυνα σε δικό του τρίποντο, είναι εύστοχος. 66-63. Πάλι σκριν από τον Μπατίστ. Διαμαντίδης κρατάει την μπάλα. Ο Γκόρντον τον κυνηγάει. Διαμαντίδης υψώνει για τον Μπατίστ που θα καρφώσει. Μεγάλη φάση. Έξω για τον Σπανούλη. 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Στις γωνίες λέει οι υπόλοιποι 4 ότι τους ανήκουν να παίξει εναντίον ενός ο Σπανούλης τον Ντέμπιτς. Αυτό γίνεται. Μπερδεύεται ο Σπανούλης στα αστοχή. Δεν μπορεί με το follow ο Μαυροκεφαλίδης. Το 74-72 παραμένει. 35 δευτερόλεπτα ακόμη. Διαμαντίδης με τον Μαυροκεφαλίδη έχει πλεονέκτημα. Τον περνάει με το lay-up. Ισοφαρίζει στα 27 δευτερόλεπτα. 74 όλα. Είπαμε ότι έχουμε μπει σε ειδικές καταστάσεις. Ο Παναθηναϊκός θέλει συν 4 σήμερα. Ο Ολυμπιακός νίκη με έναν πόντο διαφορά ή σε περίπτωση ήττας μείον 3 για να κρατήσει την πρώτη θέση. Και το απόλυτο βεβαίως στην Α1 θα πάει στα 25 αν νικήσει έστω με έναν πόντο διαφορά. Πάει και για ένα μεγάλο ρεκόρ, κανένας άλλος δεν το έχει πετύχει στην ιστορία των πρωταθλημάτων του ΕΣΑΚΕ από το 1991 και μετά. Μέσα η πρώτη βολή του Παπαλουκά, 75-74. Μέσα και η δεύτερη, σε πολύ κρίσιμο σημείο. Ο αρχηγός του Ολυμπιακού που πήρε σωστές αποφάσεις στην τέταρτη περίοδο πετυχαίνει και τις 2 βολές. 76-74 time out. Με αλλαγές σε όλα τα screen. Για να δούμε αν θα σουτάρει τρίποντο τελικά ο Παναθηναϊκός. Διαμαντίδης με το Σπανούλη, δίνει σκριν ο Μπατίστ. Ο Χαλπερίν τώρα μπροστά του. Διαμαντίδης με το Χαλπερίν. Διαμαντίδης παίρνει φόρα, πάει σε μπάσιμο, ένα φάουλ κερδίζει, μετράει το καλάθι. Το μάτς θα ίσα 76 όλα, συμπληρωματική βολή για το Διαμαντίδη, 15 και 8. Τι ακούσα τις οδηγίες του Ιβκοβιτς, Κώστας Κουλά. Βγήκε ο Γιάννης Μπουρούσης για το rebound, ο Ολυμπιακός θέλει να πάρει το φάουλ ώστε να πάει στις βολές. Σκόπιμη αστοχία του Παναθηναϊκού με το Διαμαντίδη που ο ίδιος παίρνει το επιθετικό rebound. Φώτσης, Σάτο, Διαμαντίδης, τον κυνηγάει ο Παπαλουκάς. Διαμαντίδης υποσπίσεις στο σου 3 πόντων μπροστά στον Παπαλουκά, είναι άστοχο. Μπουρούσης, Χαλπερίν από το κέντρο στη λήξη του χρόνου επίθεση Σέρμπολ, παράταση. Δεν ήταν το βάλεις να βάλεις βολές. Λάθος του Περπέρογλου μετά τα 2 άστοχα τρίποτα, κάνει λάθος πάσα. Χαλπερίν, ο μεγάλος πρωταγωνιστής τελικά για τον Ολυμπιακό είναι ο Ισραηλινός. Παπαλουκάς, Μαυροκεφαλίδης, δεν γίνεται κανένα φάουλ. Μαυροκεφαλίδης οι προσποιήσεις. Χαλπερίν στη λήξη του χρόνου από τη γωνία. Δεν θα ευστοχίσει, αλλά βεβαίως έχει κάνει τη δουλειά του σήμερα για τον Ολυμπιακό. Αυτός είναι ο MVP του ντέρμπι. Διαμαντίδης, Περπέρογλου για 3, ένα εύστοχο τρίποντο. Το πρώτο εύστοχο του Παναθηναϊκού στην παράταση.
Είναι σου 3 πόντων του Περπέρογλου, 84-79 και μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Παπαλουκάς, δεν γίνεται φάουλ, δεν σταματάει ο χρόνος από την πλευρά του Παναθηναϊκού. Κάρφωμα από το Μπουρούση. Ο Παπαλουκάς με υπομονή. Έκανε το δεύτερο σουτ και εκεί παίζει πια με τον χρόνο και το σκορ. Απλά ήταν πολύ ενδιαφέρον το συγκεκριμένο κομμάτι. Αλλά συμφωνώ ότι μιλάμε για δύο τεράστιες ομάδες και σήμερα είδαμε εκπληκτικό μπάσκετ στο δεύτερο μήνυμα και στην παράταση. Και παρότι για 3,5 λεπτά στην παράταση ο Παναθηναϊκός ήταν άποντος, βρήκε τρόπο να ξαναμαζέψει την διαφορά. Αλλά βεβαίως πήγαινε πολύ για να αυτοκτονήσει δεύτερη φορά ο Ολυμπιακός. Πήγε να το κάνει στο τέλος του κανονικού αγώνα. Πλέον με τέτοια διαφορά δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι χειρότερο στην παράταση. Και αφού είχε αυτό το πολύ μεγάλο πλεονέκτημα έτσι όπως εξελίχθηκε, όπως τον είχε κερδίσει το παιχνίδι του πρώτου γύρου, κρατάει το αίτητο στο ελληνικό πρωτάθλημα με 25-25, πάει για ένα μοναδικό ρεκόρ με 26-26 και ασφαλώς κρατάει το απόλυτο πλεονέκτημα έδρας για τα play-off.